Αυτόπτης μάρτυρας και ο ίδιος βλέπει UFO πάνω από 2 κορίτσια 8 με 10 μέτρα ύψος η απόσταση. 1990, 2 Σεπτεμβρίου, βράδυ στην Αταλάντη, συγχρόνως Κοζάνη, Αγρίνιο, Ιωάννινα, Μεσολόγγι, Θεσσαλονίκη, Χαλκιδική. Αυτό που ήδη είπαμε. Αυτό που είπαμε. Να πάω στο παρακάτω. 1992, Οκτώβριος, τόπος Πέτσες, Πορτοχέλη και νησάκι Δοκό, δεκάδες μάρτυρες, αστυνομικοί, λιμενάρχες, υπολιμενάρχες Πετσών βλέπουν φωτεινά αντικείμενα σαν πολυέλαιοι για μέρες στον ουρανό, ψηλά και χαμηλά. 1993, 30 Ιουλίου, στις 3 η ώρα, πάλι στη Ρόδο, στη Λάρδο, ο Σαραγάς Λευτέρης, ενώ ερευνούσε την... Εσείς δηλαδή. Ενώ ερευνούσα την περίπτωση του 89, μετά από 4 χρόνια, η βιντεοκάμερά μου καταγράφει ένα UFO και αυτό θα το δούμε σε λίγο. 1995, στις 6 Ιουλίου, στις 12:30 το βράδυ, στην Κρήτη, στο μέρος τοποθεσία Βουλισμένη, πάνω από το βουνό Καβαλάρα, δεν ξέρω που τονίζεται, ο μάρτυρας με αρχικά ΕΝΜ με 3 οικογενειακά μέλη και ένα φίλο παρατήρησαν ένα μητρικό αντικείμενο το οποίο άλλαζε σχήμα και χρώματα και από το οποίο έφευγαν και ξαναγύριζαν μικρές φωτεινές σφαίρες σε όλο τον ορίζοντα. Το εντυπωσιακό είναι το εξής. Το 1995, τώρα δηλαδή, στις 8 Ιουλίου, 2 μέρες αργότερα, στις 3 τα ξημερώματα, σε παραλία της Αττικής, το όνομα δεν το λέμε. Γιατί? Είναι απόρριτο, δηλαδή έχουμε δώσει το λόγο να μην εκθέτουμε. Ποια παραλία? Όχι, το όνομα του μάρτυρα. Την παραλία, μπορούμε να την αναφέρουμε. Στη Βούλα. Μάλιστα. Συγκεκριμένα στη Βούλα. Παρατήρησαν μία και μετά δεύτερη φωτεινή σφαίρα που έπαιζαν πάνω από το σπίτι τους οι μάρτυρες. 2 μέρες αργότερα βλέπουμε το ίδιο φαινόμενο της Κρήτης. Λοιπόν, εδώ μας κάνατε, ομολογώ, μια περιήγηση από το 1954 μέχρι το 1995 σε μερικά περιστατικά. Σε μερικά, ναι. Έχετε εντοπίσει αν υπάρχουν κάποιες περιοχές στην Ελλάδα που το φαινόμενο αυτό εμφανίζεται συχνότερα? Είναι κάποιες περιοχές οι οποίες πράγματι εκεί είναι πιο πυκνές οι εμφανίσεις. Ναι. Έχω κάνει κάποιον χάρτη εδώ, να το δείξει η κάμερα. Ναι. Έχουμε στη Ρόδο και από εκεί βλέπουμε Ρόδο, υπάρχει και ένας διάβλος. Υπάρχει ένας διάβλος από εκεί προς Κύπρο και Ισραήλ και μάλιστα υπάρχει ένας άλλος χάρτης, να τον δείξω εδώ και θα τους δείξω και τους δύο μαζί, ένας χάρτης ο οποίος έχει χαρτογραφηθεί από ερευνητές αντίστοιχους στην Ιουγκοσλαβία που δείχνουν ένα διάβλο πάνω από τη Ιουγκοσλαβία. Λοιπόν, αν προσέξετε, ότι αν βάλουμε αυτούς τους δύο χάρτες μαζί, δηλαδή την έρευνα των Ιουγκοσλάβων με τη δικιά μας, βλέπετε ότι ο διάβλος είναι συνέχεια. Και συναντιέται, μάλιστα. Είναι συνέχεια. Λοιπόν, αυτές οι περιοχές λοιπόν έχετε εντοπίσει ότι είναι Ρόδος, Κρήτη, Σούνιο, Σπέτσες, Αγκίστρι, στην Αίγινα, Ακράτα, Δεσφίνα, Βιωτία, στις Θεσπιές, Αταλάντη, περιοχή Βόλου, Ιγουμενίτσα, Κέρκυρα, Θεσσαλονίκη, Κιλκής και άλλα μέρη, αλλά αυτά είναι από τα σημαντικότερα. Νομίζετε ότι υπάρχει κάποιος λόγος που εμφανίζονται συχνά σε αυτές τις περιοχές? Έχετε καταλήξει σε κάποιο συμπέρασμα? Όχι, δεν το έχετε ερευνήσει ειδικά? Όχι, αλλά με κάποια ειδική έρευνα φτάνουμε σε ένα σημείο που κατά κάποιο τρόπο αυτό θα παραξενέψει. Κατά κάποιο τρόπο μπορώ να σας πω ότι άμα υπάρξουν εμφανίσεις, μπορούμε να ξέρουμε προς τα πού θα έρθει και από πού θα φύγει. Δηλαδή δεν είναι τυχαίες οι κινήσεις τους, είναι συγκεκριμένες, όπως τη Ρόδο. Και να σας δείξω εδώ για να μην το ξεχάσουμε. Εδώ είναι, αν θέλετε βοηθήστε με, κρατήστε λίγο. Εδώ είναι ο χάρτης της Ρόδου. Και έχουμε από την περιοχή Αφάντου, από την περιοχή Αφάντου μέχρι την
Λάρδο, που είναι κοντά στη Λίνδο, όλη αυτή η περιοχή έχει τρομερή έξαρση. Ναι. Και αν ψάξει κανείς τις τοποθεσίες και την ιστορία τους και τους θρύλους τους, θα δει τρομακτικά πράγματα. Επίσης, έχουμε στο Παραδείσι, έχουμε στην πόλη της Ρόδου, έχουμε στη Φιλέρημο, έχουμε τρομερές περιπτώσεις. Έχουμε λοιπόν στη Ρόδο κάτι το ιδιαίτερο να συμβαίνει. Ακριβώς, κάτι το θα ιδιαίτερο, πούμε και γι' αυτό στη συνέχεια της εκπομπής. Τώρα θα ήθελα να μείνουμε λίγο στο περιστατικό της Αταλάντης. Ποιες πληροφορίες θα μπορούσατε να μας δώσετε? Να προσθέσουμε. Σε γενικές γραμμές τα είπατε εσείς, βέβαια μπορούμε να πούμε και κάποια ονόματα επιπλέον. Τώρα εδώ ας πούμε βλέπουμε μία φωτογραφία με κάποια από τα εξαρτήματα που βρέθηκαν, πολύ σπάνια φωτογραφία, είχε δημοσιευτεί στο περιοδικό Τρίτο Μάτι, είχε κάνει μια πολύ σημαντική έρευνα για το θέμα αυτό. Ναι, αυτό που μπορούμε να προσθέσουμε τώρα, τα ονόματα και όλα αυτά τα βρίσκουμε και στα περιοδικά, αυτά δηλαδή λίγο πολύ όλοι τα βρίσκουν. Κάτι επιπλέον μπορούμε να πούμε ότι πριν πάνε η αεροπορία και η χωροφυλακή κλπ. Έσπευσαν κάποιοι γρήγοροι, οι οποίοι βρήκαν κάποια αντικείμενα, κάποιοι τα έκρυψαν και μέσα στα ρούχα τους, που μετά είχαν κάποιες παθήσεις, κάποιες δερματικές παθήσεις, κάποιους ερεθισμούς κλπ. Διότι δεν κατάλαβαν ότι ίσως κινδύνευαν από αυτά τα πράγματα και κατά κάποιο τρόπο υπήρξε ένα είδος αγοραπολισίας τέτοιων αντικειμένων για συλλογές, για να τα δώσουν σε ειδικούς κλπ. Αυτά είναι πληροφορίες τις οποίες τις παίρνουμε από ανθρώπους που ήρθαμε σε άμεση επαφή. Για την περίπτωση του Κιλκής και του ρομπότ της Φθιώτιδας, έχετε κάτι να σχολιάσετε, κύριε Σαργά? Εκεί θέλω να πω το εξής, ότι βλέπουμε ξαφνικά μία εγγονή να παίζει έξω από το σπίτι, να είναι και η γιαγιά πιο πέρα, ξαφνικά ακούγεται ένας τρομακτικός θόρυβος, γυρνάνε το παιδάκι και η γιαγιά και μην μου πείτε ότι η γιαγιά διάβαζε Σούπερμαν και ήταν επηρεασμένη ή δεν ξέρω τι άλλο. Και βλέπουν όπως το περιγράφουν, ένα ρομπότ γιγαντιαίο, το οποίο παρουσιάστηκε, όπως είπα και σε άλλη εκπομπή, όπως την ιδιότητα που έχει η Αθηνά, να εμφανίζεται παρά την ουσία, δηλαδή παρά την ύλη, παρουσιάστη, χρησιμοποιώ τη σωστή λέξη, και απουσίασε σύγχρονα, δηλαδή και εξαφανίστηκε. Λοιπόν, προκάλεσε τρομερό θόρυβο, σκόνη κλπ. Βέβαια εκεί βρήκαν κάποια ίχνη τα οποία, αν μου επιτρέπετε, χαζά ή πονηρά τα χάλασαν. Εντάξει. Εγώ όμως τώρα θέλω να σας διαβάσω κάτι από εδώ, το οποίο νομίζω ότι ίσως το συσχετίσετε εσείς. Το βιβλίο αυτό είναι? Το βιβλίο αυτό είναι του κυρίου Φουράκη, έχει τίτλο «Τα προμηνύματα των Δελφών». Μάλιστα. Λοιπόν, θα αναφερθώ στην εκστρατεία που έκανε, μάλλον στην επίθεση που ήθελε να κάνει ο Ξέρξης στους Δελφούς. Λοιπόν, όταν οι Δελφοί, εννοεί οι κάτοικοι των Δελφών, άκουσαν ότι πλησιάζουν οι βάρβαροι, κυριεύτηκαν από πανικό και ρωτούσαν το μαντίο αν έπρεπε να θάψουν στη γη τους ιερούς θησαυρούς ή να τους μεταφέρουν σε άλλη χώρα. Ο Θεός δεν άφησε να τους μετακινήσουν, λέγοντας ότι αυτός είναι ικανός να φυλάξει τα δικά του. Όταν οι βάρβαροι πλησίασαν τόσο που να διακρίνουν το ναό, τότε ο προφήτης, που ονομαζόταν Ακύρατος, είδε μπροστά στο ναό τα ιερά όπλα, που δεν επιτρεπόταν σε κανέναν άνθρωπο να τα αγγίξει. Τα όπλα αυτά παρουσιάστηκαν εκεί από το εσωτερικό του ναού. Ο προφήτης τότε έσπευσε να ανακοινώσει το θαύμα στους παρόντες. Όταν δε οι βάρβαροι έφτασαν βιαστικοί στο ναό της προνοίας Αθηνάς, συνέβησαν πολύ μεγαλύτερα θαύματα. Γιατί βέβαια θαύμα είναι πολεμικά όπλα όταν μετακινηθούν μόνα τους και να σταθούν μπροστά στο ναό. Δώστε μας το νόημα για να κάνουμε οικονομία λίγο στον χρόνο της εκπομπής. Ναι, το νόημα είναι ότι όταν έκαναν οι Πέρσες την εισβολή στους Δελφούς, οι Δελφοί αυτοπροστατεύτηκαν, παρουσιάστηκαν όπλα, ρομπότ όπως τα περιγράφει, τα οποία έριξαν
δέσμες ενέργειας πάνω στους βάρβαρους, έπεσαν και κάποια βράχια από τον Παρνασσό και καταπλάκωσαν τους βάρβαρους. Λοιπόν, εγώ βλέπω... Τι φαντάζεστε ότι μπορεί να είναι αυτή η διοίκηση? Εγώ βλέπω ότι στο Κιλκής, ίσως η φαντασία μου τρέχει πολύ, αλλά στο Κιλκής κάτι ενεργοποιήθηκε από παλιά και δεν ήταν παρουσία κάποιου σύγχρονου UFO. Τι θέλετε να πείτε, κύριε Σαραγά? Μας λέτε για τους Δελφούς στην εποχή της αρχαιότητας και πώς αυτοπροστατεύτηκαν. Ναι. Υπενήσεστε ότι πρέπει να υπήρχε κάτι σαν ρομπότ εκείνη την περίοδο. Ίσως κάποια... Και μιλάμε για ένα ρομπότ που αναφέρεται και είχε δημοσιευθεί και στις εφημερίδες ότι είχε εμφανιστεί. Και τώρα στις μέρες μας. Και λέτε ότι είναι το ίδιο που ενεργοποιήθηκε. Τι έκανε? Για να μη δώσω το δικαίωμα να με πούν όπως θα ήθελα να με πούν, λέω ότι με πολλή φαντασία λέω αυτό, ότι αυτό το ρομπότ του Κιλκής ίσως ήταν ένα από τα όπλα που είχαν στην αρχαία Ελλάδα. Ένα υπερόπλο το οποίο υπήρχε στην αρχαία Ελλάδα. Δηλαδή πιστεύετε ότι οι αρχαίοι Έλληνες ήταν κάτοχοι μιας διαστημικής γνώσης, τεχνολογίας? Βεβαίως, διότι εγώ πίσω από τους θεούς του Ολύμπου δεν βλέπω θεότητες. Εγώ βλέπω όντα τα οποία προήρχονται από έναν ανώτερο τουλάχιστον τεχνολογικά πολιτισμό. Και μια που λέτε για τους θεούς του Ολύμπου και τα όντα, να δούμε ποιους έχετε δίπλα σας. Έχετε κάτι... Εδώ... Ναι. Αυτός είναι... Ναι. Του έχω δώσει και όνομα, μια και τον κατασκεύασα εγώ, δηλαδή αυτός ήθελε να βγει από μέσα μου. Ναι. Είναι ο Άριστος των Τέλειων, ναι. Έτσι τον ονόμασα. Ο άλλος... ναι. Ο άλλος... Ο Άριστος των Τέλειων είναι, ναι. Θύμιζε λίγο αρχαίο ελληνικό άγαμμα. Αυτός που φαίνεται τώρα είναι ο φίλος μου, έτσι τον λέω. Είναι κάποια όντα τα οποία έχουν περιγραφεί ότι είναι έτσι, μοιάζουν με έντομα και πολλές περιγραφές λένε ότι είναι όπως το βλέπετε. Αυτά είναι γλυπτά που έχετε φτιάξει και μάλιστα τα εκθέσατε και όλα. Ναι, είναι κάποια γλυπτά, βέβαια αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Δημιουργήθηκαν από καλλιτεχνικές ανησυχίες και κάποιο στοιχειώδες ταλέντο, ας πούμε. Βέβαια, οφείλω να πω ότι χρωστάω πολλά στον Τάκη Κοζόκο γλύπτη και στον Κυριάκο Ρόκο, που από αυτούς έμαθα πολλά περί γλυπτικής. Πέρα όμως από την τέχνη της γλυπτικής, ήθελα να... Μας δίνετε και πληροφορίες, κύριε Σαραγά, να το πω εγώ, μας δίνετε και πληροφορίες. Όποιος μπορεί να αποκωδικοποιήσει κάποια πράγματα πάνω σε αυτά τα γλυπτά, μπορεί και έχει στοιχεία για το τι συμβαίνει με τα αγνώστου ταυτότητα υπτάμενα αντικείμενα και τα όντα, μπορεί να καταλάβει κάποια πράγματα. Όπως, ας πούμε, στο κράνος αυτού του Ολύμπιου Θεού, του Αριστοτέλη. Του Άριστου των Τέλειων. Μάλιστα. Υπάρχει, μπορεί κανείς να διακρίνει ένα με κάποιο τρόπο. Μπορεί να διακρίνει τα ακουστικά. Πολλά πράγματα είναι κωδικοποιημένα. Όμως, τώρα, μια που αναφερθήκατε προηγουμένως ανάμεσα σε άλλες περιπτώσεις και στην περίπτωση του Γιάννη Κουτουβού, μάλιστα, θα ήθελα να ρίξουμε μια ματιά σε ένα ρεπορτάζ που έχουμε και που είναι ο ίδιος ο Γιάννης ο Κουτουβός, ο οποίος έχει τραβήξει εκείνες τις φωτογραφίες. Είναι μουσικός παραγωγός, ο Γιάννης Κουτουβός, εργάζεται στον Αθήνα 984 και ας δούμε τι του συνέβη. Ιστορίσατε την εμπειρία σας για το αντικείμενο αγνώστου ταυτότητας που είδατε. Το αντικείμενο αυτό, το οποίο παρουσιάστηκε στην Ακράτα της Πελοποννήσου, για την ακρίβεια στο Λεμονόδασος, παίρνει χρονολογία 1981, 18 Ιουλίου ήταν. Υπάρχουν δύο μάρτυρες, είμαι εγώ και ο Θανάσης Ραπανάκης, ο άνθρωπος ο οποίος φωτογράφησε αυτό το αντικείμενο. Ήταν απόγευμα, γύρω στις 5 η ώρα, υπήρχε και φως γύρω μας, δηλαδή υπήρχε ήλιος και άκουσα το Θανάση κατάπληκτο να με καλεί προς κάποιο συγκεκριμένο μέρος όπου
ήδη είχε τραβήξει την πρώτη φωτογραφία, τη δεύτερη, γυρίζω το κεφάλι μου, κοιτάζω ψηλά στον ουρανό και είδα αυτό το εκπληκτικό αντικείμενο, και λέω εκπληκτικό γιατί ούτε ήχος μηχανής υπήρχε, ούτε κάτι που να υποδηλώνει πως είναι ένα αεροπλανάκι ή κάτι τέτοιο. Πιο μεγάλη έκπληξη μου έκανε το γεγονός όταν σταμάτησε σχεδόν από πάνω μας, κοκκίνησε, έγινε έτσι σαν ένα πυρωμένο σίδερο και εξαφανίστηκε ταχύτατα καθέτος. Όλο αυτό το πράγμα σήμερα το συζητάμε απλά, ακούγεται απλά και πολλοί κόσμος έτσι ίσως το παρακολουθεί με κάποια ας πούμε ηρεμία. Όμως για την εποχή εκείνη, ακόμα και για σήμερα, είναι ένα πράγμα το οποίο σπάνια συμβαίνει, που πολύ λίγοι θα δουν, και λέω πολύ λίγοι γιατί μόνο επιλεγμένα άτομα πιστεύω ότι μπορούν να δουν τέτοια πράγματα, και πολύ περισσότερο για μας που έχουμε και το αρνητικό αυτό που αποδεικνύει όλο αυτό το γεγονός, αλλά και πολύ περισσότερο, όπως έχει πει και ο κύριος Μπαλάνος, ο οποίος είναι ερευνητής και συγγραφέας γύρω από αυτά τα πράγματα, είναι ίσως τα μοναδικά έγχρωμα αποδεικτικά στοιχεία γύρω από υπόθεση Άτια. Είπατε ότι είδατε το αντικείμενο ξαφνικά και στάθηκε για ένα πάρα πολύ μικρό χρονικό διάστημα ακίνητο. 20 δευτερόλεπτα, ίσως 30, κάτι τέτοιο. Μπορείτε να μας περιγράψετε ακριβώς το σχήμα του ή να δώσετε κάποια χαρακτηριστικά, εάν μπορούσατε να δείτε σε τόσο μεγάλη απόσταση που βρισκόταν? Είναι ένα σχήμα το οποίο είναι το ακριβές σχήμα από τα βιβλία που ανοίγουμε με φωτογραφικά ντοκουμέντα του 1940, του 1950, του 1960, και είναι ακριβώς σχεδόν με τα διαστημόπλια που φτιάχνουν αυτή τη στιγμή οι Ιάπωνες, και έχουν ακριβώς το ίδιο σχήμα με αυτούς που τα έχουν στείλει πολλές δεκάδες χρόνια πριν εδώ. Είναι ένα σχήμα τέτοιο, θα το περιγράψω έτσι με το χέρι μου, το οποίο πετάει ταχύτατα, το οποίο δεν έχει ήχο και το οποίο υποθέτω πως ενεργοποιείται με κάποια άλλη ενέργεια, κάποια άλλη δύναμη. Τι έκανα λοιπόν? Όταν πήγα σε όλες τις ελληνικές εφημερίδες γνωστές εκείνης της εποχής, δεν ξέρω αν μου επιτρέπετε να πω και ποιες ήταν, τα νέα μας πήραν στα αστεία. Ο ταχυδρόμος, με τον διευθυντή του φυσικά, μου απάντησε πως τα μπαλόνια που τους πήγαμε είναι καλά φωτογραφημένα. Κάποιοι άλλοι δεν το πίστευαν, το πίστευαν και δεν το πίστευαν. Γενικά μόνο η Ελευθεροτυπία ήταν εκείνη η οποία αμέσως δημοσίευσε αυτό το περιστατικό. Μία από τις 3 φωτογραφίες μας πόζαρε εκείνη την εποχή και έγραψαν αρκετά θετικά, θα έλεγα, σχόλια. Αντέγραψαν το φιλμάκι και κατέληξε κάποια στιγμή να είναι στο Spiegel. Μάλιστα, αυτή είναι η φωτογραφία του Γιάννη Κουτουβού, το περίφημο ντοκουμέντο, και ξανά το είδαμε. Αυτό που χλευαστικά τους είπανε ωραία τα μπαλόνια που μας φέρατε, και μια που φτάσαμε στο χλευασμό, περνάω κι εγώ σε μια ερώτηση βασική, κύριε Σαραγά. Οι σκεπτικιστές και κυρίως οι αστρονόμοι, το κύριο επιχείρημα που φέρουν για να πούν ότι είναι αδύνατο να μας επισκέπτονται όντα από το διάστημα, μολονότι θεωρούν πιθανό να υπάρχει ζωή, ναι, στο σύμπαν, λένε ότι οι αποστάσεις είναι αστρονομικές. Και είναι εύλογο το ερώτημα, ιδιαίτερα αν λάβουμε υπόψη τον περιορισμό της ταχύτητας του φωτός που έχει θέσει ο Αϊνστάιν και που υποτίθεται ότι δεν μπορούμε να το ξεπεράσουμε. Όμως, τελευταία, ακούγονται απόψεις για υπερφωτεινές ταχύτητες. Τι έχει να πείτε? Πράγματι οι αποστάσεις είναι τρομακτικά μεγάλες. Μιλάμε πια για έτη φωτός, δηλαδή κάτι το οποίο τρέχει με την ταχύτητα του φωτός πρέπει να διανύσει, να τρέχει επί 1 έτος
για να φτάσει σε έναν τόπο που είναι μακριά 1 έτος φωτός, και όταν βλέπουμε αποστάσεις 400 έτη φωτός, τόσες χιλιάδες έτη φωτός, μας πιάνει κάτι σαν ήλιγκος, δηλαδή δεν το καταλαβαίνουμε πια πόσο μακριά είναι. Ναι. Λοιπόν, και πράγματι είναι αδύνατο να υπάρξει επαφή τέτοια. Αλλά τελικά ας πούνε αυτοί οι άνθρωποι ότι αυτά τα οποία φωτογραφίζονται κατά καιρούς, και όχι από τυχαίους ανθρώπους, και από επώνυμους και στρατό και διάφορες σοβαρές πηγές, τελικά τι είναι, από πού έρχονται. Διότι από εκεί πρέπει να ξεκινήσουμε, ότι αυτά είναι πραγματικά. Εντάξει, οι αποστάσεις είναι τεράστιες, άρα πώς έρχονται. Και εγώ σας λέω το εξής. Ένας εξωγήινος, εάν έρθει εδώ, μπορεί να κοιτάξει το άστρο του και να πει «Για κοίτα ρε παιδί μου πόσο μακριά φαίνεται από εδώ». Εντάξει, άρα βλέπουμε ότι έστω και με αυτούς τους απλούς συλλογισμούς, ότι ίσως υπάρχει ένα άλλο μέσον. Ένα άλλο μέσον το οποίο μπορούν να χρησιμοποιούν. Εγώ ξέρετε τι λέω, κύριε Σαραγά. Έχοντας διαβάσει μερικά πράγματα, ότι ίσως το ζήτημα δεν είναι τόσο η κίνηση στο χώρο, όσο η κίνηση στο χρόνο. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί ο Στίβεν Χόκινγκ, που θεωρείται ο μεγαλύτερος θεωρητικός φυσικός του αιώνα μας μετά τον Αϊνστάιν, ο οποίος κατέχει στο Πανεπιστήμιο την έδρα του Νεύτωνα, έκανε πρόσφατα μια συγκλονιστική ανακοίνωση που ξεσήκωσε θύελλα χειροκροτημάτων στο Κέμπριτζ. Όπως δήλωσε λοιπόν ο Χόκινγκ, η εξέλιξη της γνώσης και των ανακαλύψεων της θεωρητικής φυσικής και των μαθηματικών εξισώσεων δίνουν τις πρώτες ενδείξεις προς την κατεύθυνση που θα πρέπει να επιστρέφει η επιστημονική κοινότητα για να βρει έναν τρόπο να κάνει ταξίδια στον χρόνο. Και μάλιστα όλο αυτό το σκεπτικό σχετίζεται με τις μαύρες τρύπες που ουσιαστικά ο Χόκινγκ τις έκανε γνωστές στο πλατή κοινό, και ένα τμήμα που ονομάζεται σκουλικότρυπα και που γι' αυτόν είναι ένα είδος σύραγγας μέσα στον χρόνο. Λοιπόν, τώρα κύριε Σαραγά, αφού έχουμε ήδη έναν από τις κορυφές, τις επιστημονικές κορυφές, να παραδέχεται... Κάνει το πρώτο άνοιγμα σε μια άλλη σκέψη. Ακριβώς. Έχουμε και μια πολύ γνωστή σκέψη των αστροφυσικών σε σχέση με τις αποστάσεις, το περίφημο παράδειγμα των διδύμων, ότι ο γήινος χωρόχρονος, το γήινο χωροχρονικό συνεχές είναι διαφορετικό στον πλανήτη μας και διαφορετικό εκτός πλανήτη. Με το οποίο τρέξει μέσα στο χώρο, με την οποία τρέξει μέσα στο χώρο. Ακριβώς, δηλαδή ο χρόνος ρέει με διαφορετικό ρυθμό σε διαφορετικές περιοχές του σύμπαντος. Έχουμε λοιπόν το παράδειγμα με δύο διδύμους. Το έχετε υπόψη σας να μας το εξηγήσετε λίγο? Η θεωρία λέει ότι έχουμε δύο διδύμους αδελφούς, δηλαδή έχουν την ίδια ηλικία. Ο ένας είναι αστροναύτης και ο άλλος δεν είναι. Αυτός που είναι αστροναύτης φεύγει από τη γη και πηγαίνει κάπου. Τρέχει με ταχύτητα φωτός. Πάει και γυρίζει. Έχει φύγει για ένα χρόνο και έχει γυρίσει. Λοιπόν, ο αδελφός του που είναι δίδυμος θα είναι πολύ μεγαλύτερο σε ηλικία από αυτόν ο οποίος έκανε αυτό το ταξίδι. Δηλαδή θα έχουμε διαφορά ηλικίας. Επίσης, εγώ θέλω να σας πω διότι έχει σημασία να λέμε κάποια απλά πράγματα, δηλαδή όσο μπορούμε να τα εξηγήσουμε εμείς απλά για να μπορεί να τα καταλάβει ο άνθρωπος ο οποίος δεν ξέρει ούτε καν μαθηματικά. Εντάξει, λοιπόν, εσείς θα μπορούσατε με 2 βήματα να καλύψετε μια απόσταση 40 χιλιόμετρων, για παράδειγμα. Ούτω άλλως να ήσασταν εδώ. Λοιπόν, και εγώ σας λέω ένα απλό παράδειγμα και δεν είναι λογοπαίγνιο. Βρίσκεσαι στην Κηφισιά, στο τρένο, στον ηλεκτρικό. Είστε στην αποβάθρο. Έρχεται το τρένο. Κάνετε ένα βήμα μπροστά, μπαίνετε μέσα στο τρένο. Δεν κινείστε. Κλείνουν οι πόρτες. Το τρένο φεύγει, πάει 40 χιλιόμετρα στον Πειραιά. Σταματάει στον Πειραιά. Κάνετε ένα βήμα πίσω και βγήκατε. Εσείς με 2 βήματα πήγατε 40 χιλιόμετρα. Δηλαδή χρησιμοποίησατε ένα άλλο μέσον. Ακριβώς. Εντάξει, λοιπόν. Και σήμερα η μοντέρνα αντίληψη λέει το εξής, ότι το σύμπαν είναι 2, δηλαδή είναι το ένα μέσα στο άλλο. Και γλιστράνε σαν ρουλεμάν, όχι όπως το δείχνω με τα χέρια μου, εντάξει, αλλά είναι συγχωνευμένο το ένα μέσα στο άλλο. Το δεύτερο σύμπαν τι είναι η σύμπαν αντιήλης? Όχι, ας μην μπλεκόμαστε με αυτά. Είναι παράλληλο σύμπαν, τι είναι? Τίποτε, είναι... Ένα εθερικό σύμπαν. Είναι ένας χαρακτήρας που δίνει... Είναι κάτι που δίνει ένα δυσυπόστατο χαρακτήρα στο σύμπαν, ένα διαδικό χαρακτήρα στο σύμπαν. Λοιπόν, όπως ένα ολογράφημα, δεν ξέρω
πώς μπορούμε να το πούμε τώρα για να το καταλάβουν. Άμα έχουμε ένα ολογράφημα και το ρίξουμε μία δέσμη λέιζερ πάνω, αμέσως προβάλλεται έξω στο χώρο η πληροφορία που περιέχεται. Δηλαδή ένα γαλματάκι, για παράδειγμα, προβάλλεται στο χώρο. Εάν πάρουμε τώρα το ολογράφημα και με ένα ψαλίδι το κόψουμε στα δύο, αν προβάλλουμε στο καθένα φως λέιζερ, θα βγει από ένα γαλματάκι στο κάθε ήμιση. Όχι μισό γαλματάκι. Και έτσι αποδεικνύεται ότι η πληροφορία στο ολογράφημα γράφεται σε κάθε σημείο έχουμε την πληροφορία του σημείου και της ολότητας του ολογραφήματος. Εντάξει, λοιπόν, εάν βρούμε εμείς τον τρόπο να περάσουμε από το ένα σύμπαν στο άλλο με ένα μικρό βηματάκι, όπως είπαμε το παράδειγμα με το τρένο, τότε στο άλλο σημείο τρέχουν όλα τα άπειρα σημεία του ιδίου σύμπαντος δηλαδή. Εντάξει, τρέχουν από κάτω και έτσι εμείς μεταπηδάμε εκεί που έχουμε επιλέξει να πάμε. Μάλιστα. Λοιπόν, αν ένας αραγάς τώρα λέει αυτά τα πράγματα, νομίζετε ότι είναι ο πιο έξυπνος πάνω στον κόσμο? Δεν είμαι ο πιο έξυπνος, εντάξει. Και αστροφυσικοί τα ξέρουν και μαθηματικοί τα ξέρουν. Τότε γιατί παγιδεύουν τον κόσμο με τις αποστάσεις? Γιατί τις παγιδεύουν? Γιατί παγιδεύουν τον κόσμο στα δύσκολα. Εσείς γιατί πιστεύετε? Διότι το φαινόμενο είναι ακόμα υποέλεγχο και απόρριτο. Είναι υποέλεγχο και απόρριτο. Υποέλεγχο και απόρριτο. Και όπως είπα και άλλοι. Χρόνο? Όχι. Και των επισκέψεων από το άλλο σύμπαν. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, αυτό που έχετε εκεί σχετίζεται με όλα αυτά που λέμε? Δεν σχετίζεται. Είναι ένα απλό... Προσπάθησα να κάνω ένα απλό παράδειγμα για να καταλάβει και ένα παιδί του σχολείου. Λοιπόν, αυτό όπως βλέπουμε είναι μία κόκκινη γραμμή και δύο μαύρες βούλες. Μάλιστα. Ας υποθέσουμε ότι αυτό είναι ένας πλανήτης και αυτός είναι ένας πλανήτης. Η απόσταση μεταξύ τους είναι 400 έτη φωτός. Τυχαίο νούμερο, εντάξει. Πλανήτης εκκινήσεως και πλανήτης αφήξεως. Ας πούμε ότι τρέχει ένα διαστημόπλιο με λίγο μικρότερη ταχύτητα από το φως, δηλαδή λίγο πριν την οριακή. Μάλιστα. Τρέχει με ταχύτητα φωτός. Εάν αυτό πάει με ταχύτητα γνωστή ή σαν αυτοκίνητο, ας πούμε, θα κάνει 400. Λάθος. Εάν θα τρέξει με ταχύτητα φωτός λίγο πριν την οριακή, θα κάνει 400 έτη για να πάει εκεί πέρα. Μάλιστα. Εάν τώρα φτάσει την ταχύτητα του φωτός και κατά κάποιο τρόπο φτάσει την οριακή, τότε τι γίνεται? Αρχίζει να συμβαίνει αυτό. Δηλαδή, βλέπετε τη μαύρη γραμμή. Αυτή εδώ είναι η μαύρη γραμμή. Αυτή είναι η μαύρη γραμμή. Ναι. Εντάξει, λοιπόν, το διαστημόπλιο που τρέχει με αυτή την ταχύτητα ακολουθεί τη μαύρη γραμμή και η κόκκινη γραμμή είναι η καμπυλότητα του χώρου. Δηλαδή, οι πλανήτες δεν βλέπουν την κόκκινη γραμμή να καμπυλώνεται, είναι ευθεία για αυτούς. Για αυτούς είναι ευθεία. Η απόσταση μικραίνει για αυτόν που τρέχει με αυτή την ταχύτητα. Καταλάβατε, λοιπόν, εάν αυτός τώρα επιστρέψει πάνω στον μαύρο δρόμο, στη μαύρη γραμμή, στον πρώτο πλανήτη, εντάξει, για τους άλλους, για αυτούς εδώ πέρα, έχει περάσει το χρονικό διάστημα που θα γίνει αν επέστρεφε από αυτή τη γραμμή. Οπότε θα τους δει πιο γερασμένους. Λοιπόν, είναι ένα απλό παράδειγμα για να δώσουμε, να κάνουμε λίγο έτσι κατανοητό το παράδειγμα με τους δύο δίδυμους αδελφούς και την ελαστικότητα του χώρου και του χρόνου. Πιστεύω να το πέτυχα, δεν ξέρω. Ναι, ομολογουμένως ήταν πολύ εντυπωσιακό και τώρα θέλω να μας πείτε το εξής. Ένα αντιεπιχείρημα που έχει ακουστεί είναι ότι τα όντα που περιγράφουν οι αυτόπτες μάρτυρες ως εξωγήινους είναι πολύ ανθρωπόμορφα και πως κατά κάποιο τρόπο δεν μπορεί να είναι τελικά ανθρωπόμορφοι ή εξωγήινοι. Γιατί τα επιλέγουμε να είναι ανθρωπόμορφα. Ναι, εσείς αποκλείετε την πιθανότητα να είναι ανθρωπόμορφα? Όχι, εγώ κατά κάποιο τρόπο, συγγνώμη, λέω ότι επιβάλλεται να είναι έτσι. Δηλαδή επιβάλλεται, δεν το ορίζει κανείς αυτό, αλλά υπάρχει εξήγηση. Ναι. Να σας δείξω κάποια σχέδια. Λοιπόν, εδώ έχουμε τη Γη με το μαγνητικό της πεδίο, βορρά-νότο, και εννοείται ότι η Γη είναι σαν ένας μαγνήτης. Μάλιστα. Εντάξει, βλέπετε δηλαδή τις δυναμικές γραμμές του πλανήτη. Μάλιστα. Εντάξει, λοιπόν, εδώ θέλω να μου πείτε τι βλέπετε. Βλέπω ένα πρόσωπο. Ναι. Ένα πρόσωπο. Εγώ όμως δεν ζωγράφισα πρόσωπο, εγώ ζωγράφισα δυναμικές γραμμές. Δηλαδή, τα μαλλιά είναι δυναμικές γραμμές, τα γένια δυναμικές γραμμές, τα αυτιά, τα μάτια, η μύτη, τα μουστάκια είναι δυναμικές γραμμές. Δείτε ότι σε έναν άνθρωπο
τα μαλλιά, τα γένια, όλα αυτά είναι ακριβώς δυναμικές γραμμές. Πού θα καταλήξω? Αυτές οι δυναμικές γραμμές στο κεφάλι δεν είναι μόνο στο κεφάλι. Βέβαια τα σκιτσάκια είναι πάρα πολύ απλά και γρήγορα φτιαγμένα. Δεν είναι μόνο στο κεφάλι, αλλά είναι και σε ολόκληρο το σώμα. Μάλιστα. Δηλαδή οι πλευρές βρίσκονται πάνω σε δυναμικές γραμμές. Η λεκάνη σε δυναμικές γραμμές. Τα γεννητικά όργανα σε δυναμικές γραμμές. Τα χέρια που καταλήγουν και σε δάκτυλα είναι πάλι δυναμικές γραμμές και τα πόδια το ίδιο. Εντάξει, άρα λέμε ότι ένας άνθρωπος, και συγχωρήσαμε για τα σχέδια, τα έκανα πολύ γρήγορα, ένας άνθρωπος δεν είναι τίποτε άλλο από ένα δίπολο, από ένα ηλεκτρομαγνητικό δίπολο. Και γιατί? Είναι ένα ηλεκτρομαγνητικό δίπολο επειδή βρίσκεται, είναι ένα μικρό μαγνητάκι το οποίο βρίσκεται πάνω σε ένα μεγαλύτερο μαγνήτη. Μάλιστα. Εντάξει, δηλαδή και ο πλανήτης όταν δημιουργήθηκε, για τους λόγους που δημιουργήθηκε, και τα όντα, οποιαδήποτε είναι αυτά, πάνω στον πλανήτη δημιουργήθηκαν έτσι, διότι υπέστησαν και τα δύο τους ίδιους νόμους. Την επιρροή του... Ακριβώς. Εντάξει, λοιπόν, επειδή το σύμπαν, τουλάχιστον το γνωστό σε εμάς, είναι διπολικό και πολλωμένο, εάν κάπου υπάρχει ζωή αλλού και επειδή ο πλανήτης έχει πάλι βορρανότο εκεί πέρα, τα όντα που θα είναι εκεί πάνω δεν θα ξεφεύγουν πολύ από την μορφή που γνωρίζουμε εμείς. Θα είναι περίπου έτσι. Μπορεί να έχουν 4 αυτιά ή να έχουν, δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να έχουν, πάντως θα είναι περίπου έτσι. Δεν θα είναι από ζελέ, δεν θα είναι πρισματικά, δεν θα είναι... Και δεν θα είναι, και σίγουρα θα έχουν κατανεμημένα κατά κάποιον τρόπο κάποιο τρόπο, ναι. Τα όργανα και τα χαρακτηριστικά και νομίζω αυτός ο συλλογισμός νομίζω είναι αρκετά ισχυρός, δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί να παραβλέψει κανείς και να πει ότι θέλουμε και τα βλέπουμε. Κύριε Σαραγά, ναι. Για να επιστρέψω για πολύ σύντομα, έχουμε 3 λεπτά στη διάθεσή μας. Δεν έχουμε προλάβει να πούμε τίποτα και δυστυχώς δεν προλάβαμε να δούμε το συγκλονιστικό ντοκουμέντο που έχετε φέρει μαζί σας και που είναι η περίπτωση της Ρόδου. Όμως θα τα πούμε. Μα δεν δείξαμε τουλάχιστον τίποτα από την έρευνα την οποία κάνουμε. Μιλάμε θεωρητικά. Τέλος πάντων. Θα μιλήσουμε στην επόμενη εκπομπή, κύριε Σαραγά. Άρα βλέπω και άλλη εκπομπή. Έτσι φαίνεται. Πείτε μου όμως πάρα πολύ γρήγορα. Θα μπορούσαν να μας επισκέπτονται οι κάτοικοι του Άρη από το μέλλον? Μια που μιλήσαμε προηγουμένως για τον χωρόχρονο και ότι μπορεί να ταξιδεύει κανείς στον χρόνο, να μην έρχονται λοιπόν οι κάτοικοι του Άρη τώρα, αλλά μας έρχονται από το μέλλον. Ο χώρος δεν μπορεί να διανοηθεί χωρίς τον χρόνο. Και ο χρόνος το ίδιο. Ο ένας παράγει τον άλλο. Εντάξει, λοιπόν, αυτά ίσως ακούγονται λίγο σκληρά για τον άνθρωπο που δεν ξέρει, αλλά τουλάχιστον οι φυσικοί καταλαβαίνουν. Λοιπόν, όπως κάνουμε ταξίδια στο χώρο που είναι πιο εύκολα για μας, αναμφισβήτητα, όπως λέει και ο Χόκινς, θα είναι δυνατή και το ταξίδι στο χρόνο. Είναι θέμα χρόνου να γίνει αυτό. Λοιπόν, γιατί να μην γίνει? Γιατί να μην έχουμε επισκέπτες από το μέλλον του Άρη ή να μην έχουμε επισκέπτες από το μέλλον της Γης? Και εγώ, για αυτό που θα σας πω τώρα, δεν λέω ότι πράγματι έτσι είναι, απλώς έκανα μία υπόθεση. Λέω ο εξωγήινος του Ρόσουελ. Γιατί να μην είναι ο άνθρωπος του 3000, μεταλλαγμένος κατά κάποιο τρόπο? Εδώ, φίλες και φίλοι, με αυτό το ερώτημα του Λευτέρη Σαραγά κλείνουμε την απόψινή εκπομπή. Δεν προλάβαμε να δούμε κάποια πραγματικά συγκλονιστικά ντοκουμέντα που έχει ο κ. Σαραγάς. Στην επόμενη εκπομπή, το ερχόμενο Σάββατο, στη 1 το μεσημέρι, θα τα δούμε μαζί με κάποιες πολύ ενδιαφέρουσες αποκαλύψεις για τις συνωμοσιακές κινήσεις κάποιων περίεργων στρατιωτικών οργανισμών που έχουν άμεση σχέση με τους εξωγήινους και με την εξωγήινη τεχνολογία. Θα ακούσετε πράγματα που θα σας φαίνονται απίστευτα. Σάββατο στη 1 το μεσημέρι. Να είστε καλά. Γεια σας.
Κάποτε η γνώση ήταν μία. Κάποτε ο καθρέφτης του κόσμου έδειχνε τη μία αλήθεια, τη μία ενότητα. Όμως κάτι έγινε και ο καθρέφτης έσπασε. Η αλήθεια κομματιάστηκε. Από τότε οι άνθρωποι κοιτούν προς τα πάνω, βλέποντας μόνο αποσπάσματα της γνώσης. Φίλες και φίλοι, χαίρετε. Σήμερα ολοκληρώνεται το αφιέρωμά μας στους εξωγήινους, στα αγνώστου ταυτότητας υπτάμενα αντικείμενα και θα προσπαθήσουμε στη σημερινή εκπομπή να απαντήσουμε σε όσα έχουν μείνει εκκρεμεί και αναπάντητα. Αυτός είναι ο Μπομπ Λαζάρ, ο άνθρωπος που έκανε την συγκλονιστικότερη αποκάλυψη της τελευταίας δεκαετίας ενδεχομένως. Αποκάλυψε την ύπαρξη της Area 51, της μυστικής βάσης με κωδικό όνομα Dreamland, ονειροχώρα, που βρίσκεται στην έρημο της Νεβάδας. Ο Λαζάρ, που εργαζόταν σε αυτή τη βάση, αποκάλυψε πως στους 22 υπόγειους ορόφους της κατασκευάζονται πειραματικά υπερεξελιγμένα αεροσκάφη με βάση τα στοιχεία που αντλούν οι επιστήμονες από 9 υπτάμενους δίσκους που έχουν κατά καιρούς πέσει ή προσγειωθεί στον πλανήτη. Και φυσικά αυτοί οι υπτάμενοι δίσκοι φυλάσσονται στον λαβύρινθο της βάσης, που θεωρείται ένα από τα αυστηρότερα φυλαγμένα μέρη του κόσμου. Στο θέμα αυτής της περιοχής, αυτής της μυστικής βάσης, είχαμε αναφερθεί στις ειδήσεις του σπασμένου καθρέφτη την πρώτη κιόλας μέρα που ξεκίνησε αυτή η εκπομπή τον περασμένο Ιούνιο. Είχαμε τότε είχαμε υποσχεθεί ότι θα επανέλθουμε σε αυτό το θέμα εκτενέστερα και αυτό θα κάνουμε σήμερα. Όμως έχω να πω επίσης ότι έχει γίνει ήδη μία καταγγελία, γιατί βεβαίως το Πεντάγωνο επίσημα αρνείται την ύπαρξη αυτής της βάσης. Είχε γίνει λοιπόν καταγγελία με επικεφαλή σε έναν νεοερκέζο δικηγόρο, ο οποίος πηγαίνει στα δικαστήρια, τον William Perry και τον Anthony Lake του Τμήματος Εθνικής Ασφαλείας, με την κατηγορία της απόκρυψης στοιχείων από την κοινή γνώμη για μυστικά πειράματα. Έτσι λοιπόν, φίλες και φίλοι, ετοιμαστείτε να ακούσετε πράγματα που ποτέ δεν έχουν υποθεί από την ελληνική τηλεόραση, και όχι μόνο γι' αυτό θα μιλήσουμε, αλλά και για κάποιες συγκλονιστικές περιπτώσεις εμφάνισης αγνώστου ταυτότητας υπταμένων αντικειμένων εδώ στην Ελλάδα. Κάτι που εκκρεμεί από την περασμένη εκπομπή. Σήμερα, λόγω ακριβώς του χρόνου που χρειαζόμαστε, και χρειαζόμαστε λίγο παραπάνω χρόνο για να ολοκληρώσουμε, δεν θα έχουμε εκτάκτως ειδήσεις, τις ειδήσεις του σπασμένου καθρέφτη. Πέρα από μία ανακοίνωση ότι αυτή τη φορά ταξιδεύουμε τον ερχόμενο μήνα, τον Δεκέμβριο, 22 Δεκεμβρίου, που στην Αίγυπτο, σε συνεργασία με το Εθνικό Μετρόβιο Πολυτεχνείο, ταξιδεύει ο σπασμένος καθρέφτης στην Αίγυπτο, στην όαση της Σίουα, όπου γίνονται οι σημαντικές ανασκαφές για τον τάφο του Μεγάλου Αλεξάνδρου, στην Αλεξάνδρεια, στο Κάιρο, και φυσικά όσοι θελήσουν θα κάνουν και μια κρουαζιέρα μέχρι το νοτιότερο σημείο της Αιγύπτου, μέχρι το Ασουάν, μια κρουαζιέρα στον Νείλο. Η εκδρομή είναι για τις 22 Δεκεμβρίου και είναι εκπαιδευτική, δεν θα είναι απλά τουριστική. Έχουμε να πούμε και να δούμε πολύ ενδιαφέροντα πράγματα και με έναν άλλο τρόπο. Αν θέλετε λοιπόν να έρθετε κι εσείς μαζί μας, μπορείτε να δηλώσετε εγκαίρως όμως συμμετοχή στα τηλέφωνα 36 26 067 και 36 26 068.
Η δεύτερη ανακοίνωση που ήθελα να κάνω είναι για το περιοδικό Ηλίσια Παιδεία, το οποίο είχαμε ξαναπαρουσιάσει από αυτήν την εκπομπή. Αυτό είναι το καινούριο του τεύχος και πραγματικά έχει κάποια πολύ ενδιαφέροντα άρθρα, όπως ας πούμε «Γίγαντες στη γη είναι ακόμα εδώ». Και όχι μόνο αυτό, αλλά τα Ηλίσια Παιδεία διοργανώνουν και μία διάλεξη την Τετάρτη 22 Νοεμβρίου με θέμα την ελληνική μουσική και την ανατολίτικη μουσική παράδοση. Ο μιλητής θα είναι ο Δημήτρης Σταθακόπουλος, που κάποια μέρα θα τον φέρουμε και εδώ σε αυτή την εκπομπή. Είναι εθνομουσικολόγος. Έχει κάνει μια καταπληκτική έρευνα που αποδεικνύει πως η σύγχρονη δυτική μουσική, η βυζαντινή μουσική, η ανατολίτικη μουσική, όλες στηρίζονται στους αρχαιοελληνικούς μουσικούς δρόμους. Αυτά είχα να πω και ακόμα κάτι. Κάποιοι από εσάς έχετε επικοινωνήσει μαζί μας γιατί έχετε πάρει αφορμή από τις πρόσφατες εκπομπές. Η κυρία Πέλη Κατσαρού λοιπόν είναι μια τηλεθεάτρια η οποία τη σύμπτωση έχει γράψει ένα βιβλίο «Ζητείτε παράδεισος για τα αγγελούδια». Το εντυπωσιακό είναι ότι ενώ το βιβλίο είναι παιδικό και εντελώς βγαλμένο από την φαντασία της, όμως μέσα περιγράφει μερικές σκηνές στην Πεντέλη που είναι πραγματικά εντυπωσιακές αν λάβει κανείς υπόψη του όσα ήδη έχουμε πει για την Πεντέλη. Και η τελευταία ανακοίνωση, γι' αυτό εδώ το βιβλίο, Έλληνες οι θεοί της Αιγύπτου, επειδή κάποιοι από εσάς μου έχετε τηλεφωνήσει και ρωτάτε, ναι, είναι το βιβλίο που έχω γράψει και έχει σχέση με την Αίγυπτο και η θεματολογία του σχετίζεται με ερωτήματα όπως μήπως ο ελληνικός πολιτισμός προϋπήρξε του Αιγυπτιακού, γιατί οι θεοί των Αιγυπτίων έχουν ελληνικά ονόματα, τι έκαναν οι προκατακλυσμία οι Έλληνες στην Αίγυπτο, τι κρύβεται στο σφαγισμένο θάλαμο της πυραμίδας, τι λέει η σύγχρονη αστροφυσική για τα επιτεύγματα των αρχαίων μυστών, ποια η εξήγηση της κατάρας του Φαραώ, τι αποκαλύπτει ο ναός του Όρου και πώς σχετίζεται με τον Απόλλωνα αλλά και με την Αποκάλυψη, είναι μερικά από τα ερωτήματα στα οποία προσπαθεί να απαντήσει αυτό το βιβλίο. Κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Αλντεμπαράν, περισσότερα σε σχέση με τις πληροφορίες που περιέχονται στο βιβλίο στην επόμενη εκπομπή, φίλες και φίλοι, που θα είναι πραγματικά μια εκπομπή ξενάγησης στα μυστήρια της Αιγύπτου. Τώρα όμως συνεχίζουμε την απόψινή εκπομπή με ξενάγηση στα μυστήρια που σχετίζονται με εξωγήινη διάνοια. Μεταδίδεται αυτό το μήνυμα. Επαναλαμβάνουμε, σταματήστε αμέσως αυτή τη μετάδοση. Αυτή η επίγουσα διαταγή, προερχόμενη από το Γραφείο Πληροφόρησης Κοινού της Αεροπορικής Βάσης Roswell, δόθηκε στο ραδιοφωνικό δίκτυο ABS, που στις 8 Ιουλίου 1947 μετέδωσε την είδηση της πτώσης ενός άτια στην περιοχή του Roswell. Αυτή ήταν η πρώτη, αλλά όχι και η μοναδική παρέμβαση του στρατού των Ηνωμένων Πολιτειών, προκειμένου να μην δοθούν στην δημοσιότητα οποιαδήποτε σχετικά στοιχεία. Ωστόσο, το 1952 η εμφάνιση, μια μαζική εμφάνιση άτια, συντάραξε τις κεντρικές Ηνωμένες Πολιτείες, οι εφημερίδες έγραφαν, το κοινό ζητούσε να πληροφορηθεί και τότε ήταν η πρώτη φορά που κάποιος αξιωματούχος του στρατού παραδέχθηκε την ύπαρξη των άτια. Εδώ βλέπουμε την Washington Post, η οποία είχε δημοσιεύσει στην πρώτη της σελίδα την σχετική είδηση. Εδώ είναι από την συνέντευξη τύπου που είχε δοθεί, τη μοναδική συνέντευξη τύπου, που ο ανώτερος αξιωματούχος του στρατού δήλωσε. Είναι ένα φιλμάκι που δεν έχει εμφανιστεί ποτέ στην ελληνική τηλεόραση, είναι ένα ιστορικό φιλμ, γιατί παραδέχεται αυτό ακριβώς που βλέπουμε και εμείς τώρα και που είναι τα αγνώστου ταυτότητας υπτάμενα αντικείμενα που είχαν καταγραφεί και από τα ραντάρ, αλλά τα είχαν δει και με τα μάτια τους οι πολίτες. Εδώ λοιπόν ενημερώνεται ο τύπος και βέβαια από τότε κύλησαν 4,5 δεκαετίες και οι στρατιωτικοί κάνουν τα πάντα πλέον για να κρατήσουν μακριά από τα μάτια και τα αυτιά του κοινού μερικά απόρριτα μυστικά που σχετίζονται, όπως λέγεται, με εξωγήινη δραστηριότητα αλλά και με ασύλληπτα υπερεξελιγμένη γήινη τεχνολογία. Ένα από τα μεγαλύτερα μυστικά είναι αυτό της Area 51. Σήμερα θα δούμε το γιατί και με τη βοήθεια των προσκεκλημένων μας που σας τους παρουσιάζω αμέσως. Είναι ο κύριος Λευτέρης Σαραγάς, ηλεκτρονικός. Γεια σας. Ο κύριος Σαραγάς εργάζεται στο τμήμα υψηλών ενεργειών του πυρηνικού
του Κέντρου Πυρηνικών Ερευνών Δημόκριτος, και ο κύριος Μάκης Ποδότας, επίσης ηλεκτρονικός. Θα σας έχουν μάθει, φαντάζομαι, οι πιστοί τηλεθεατές αυτής της εκπομπής. Ξεκινώ αμέσως με εσάς, κύριε Ποδότα. Η Area 51 υπάρχει? Όσο και αν αντιδρούν οι στρατιωτικοί με κάποιες συνεντεύξεις που δίνουν, οι ερευνητές, οι Αμερικανοί, έχουν οργανώσει ολόκληρο κάμπινγκ, μπορούμε να πούμε, γύρω από τη βάση αυτή και συνεχώς παρακολουθούν τη βάση αυτή και κυρίως τα βράδια, γιατί εκεί τότε φαίνονται τα αεροσκάφη, ας τα πούμε αεροσκάφη, διαστημόπλια είναι κυρίως, ή UFOs, για να είμαστε πιο συγκεκριμένοι, που τα κάνουν δοκιμές μέσα στο βράδυ. Δηλαδή φαίνεται η προσγείωση, απογείωση και κάποια λιγμοί που γίνονται. Δώστε μας λίγα περισσότερα στοιχεία για την ταυτότητα αυτής της περίφημης ονειροχώρας, της Dreamland, όπως λέγεται χαϊδευτικά. Ναι, χαϊδευτικά η στρατιωτική, γιατί είναι της αεροπορίας, αεροπορική βάση, λέγεται Dreamland, αλλιώς περιοχή 51, ή και υπάρχει και ένα συνθηματικό όνομα βάσης Νέλης. Από εκεί και πέρα τώρα είναι μια περιοχή αποξηραμένη, είναι σε έρημο, φαίνονται πολύ λίγες εγκαταστάσεις στην επιφάνεια. Όλη η βάση είναι υπόγεια, από ό,τι λένε υπάρχουν 22 υπόγεια. Σε αυτά, στους πρώτους ορόφους, στα πρώτα υπόγεια έχουν πρόσβαση οι γήινοι, στα υπόλοιπα έχουν οι εξωγήινοι. Αυτά λένε οι πληροφορίες από ερευνητές και από άτομα τα οποία έχουν δουλέψει εποχιακά στα προγράμματα αυτά. Θέλετε να πείτε ότι υπάρχουν κάποιοι εξωγήινοι οι οποίοι ζουν σε εκείνη την περιοχή που, όπως είπαμε, είναι η περιοχή της Γης η πιο φυλαγμένη? Ναι, σύμφωνα με αυτά που μας λένε κάποιοι επιστήμονες που δούλευαν στα προγράμματα εποχιακά και λοιπά, με κάποιες συμβάσεις, γιατί όλοι με συμβάσεις δουλεύουν στην Αμερική, μας έχουν πει ότι πραγματικά υπάρχουν κάποια υπόγεια που υπάρχουν εξωγήινοι και μάλιστα... Ζωντανοί εξωγήινοι. Όχι σαν αυτό του Ρόσουελ. Όχι, ολοζώντανοι, οι οποίοι δίνουν οδηγίες για το πώς θα κατασκευάσουν αυτά τα υπτάμενα σκάφη, δηλαδή αυτά τα UFOs. Εδώ με αυτά που μας λέτε, κύριε Ποδότα, όχι μόνο πια τουλάχιστον μια μερίδα του στρατού ή κάποιων υπηρεσιών του στρατού ξέρει ότι υπάρχουν, ότι μας επισκέπτονται κάποια εξωγήινα σκάφη, αλλά έχουν συνεργασία με τους εξωγήινους. Ναι. Και αυτό βγαίνει από παντού, και από πράκτορες των μυστικών υπηρεσιών και από κάποιους στρατηγούς που έχουν αποστρατευτεί και αποφασίζουν κάποια στιγμή να μιλήσουν γιατί έρεται το απόρριτο σε αυτούς. Όλα κάπου εκεί συγκλίνουν. Ότι τελικά υπάρχουν κάποιες, όχι μόνο αυτοί ίσως είναι κάποια βάση τεχνολογίας, δηλαδή που κατασκευάζουν τεχνολογία, κατασκευάζουν υπταμένους δίσκους, ας το πούμε απλά. Υπάρχουν και άλλες βάσεις και άλλο δίκτυο υπόγειο κάτω από την Αμερική. Άρα, θα πάμε στο υπόγειο δίκτυο των βάσεων. Θα ήθελα να μου πείτε τι είδους τεχνολογία παράγεται εκεί στα υπόγεια αυτά. Έχουν εντοπιστεί δύο ειδών σκάφη. Η πρώτη μορφή είναι τα γνωστά κάποια, ας πούμε, κατασκοπευτικά, άκρως απόρριτα, τα οποία κατά καιρούς η Αμερική βγάζει στην επιφάνεια ότι υπάρχουν, και αυτό φαίνεται από τα υπέρογκα κονδύλια του Κογκρέσου που αναγκάζεται κάθε τόσο να υπογράψει. Είναι κάποια σκάφη όπως υπάρχουν κάποια ονόματα, Aurora, Black Manta κλπ. Αυτά αναπτύσσουν τεράστιες ταχύτητες, γύρω στα 10 Mach, και μάλιστα όταν απογειώνται ή προσγειώνται παρουσιάζουν 3,7 Ρίχτερ σεισμό στην περιοχή. Υπάρχουν όμως και κάποια άλλα σκάφη τα οποία είναι κανονικοί υπτάμενοι δίσκοι. Κατασκευασμένα από γήινους με τεχνολογία εξωγήινη, και που λένε κάποιοι ότι ήδη υπάρχουν εκπαιδευμένοι Αμερικανοί πιλότοι οι οποίοι χειρίζονται και μαθαίνουν το χειρισμό αυτών των σκαφών, αυτών των υπταμένων δίσκων. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα να ρίξουμε μια ματιά σε κάποιες φωτογραφίες που έχουμε. Αυτή είναι λοιπόν η περίφημη βάση 51, περιοχή 51. Και υπάρχουν και κάποιες άλλες φωτογραφίες που αποδεικνύουν, εδώ έχουμε μια επιγραφή που είναι στην κοντινή κοινότητα, το έχουν πια, είναι αυτό που λέτε ότι κάνουν κάμπινγκ πια, εκεί οι ερευνητές. Είναι το σήμα της βάσης. Το σήμα της βάσης, Test Facility, Area 51. Αυτό είναι το Aurora.
Ναι, αυτά είναι από αυτά τα κατασκοπευτικά σκάφη, τα οποία φτιάχνουν. Είναι μια κατηγορία σκαφών, τα οποία μοιάζουν πάρα πολύ, αν τα δει κανένας οριζόντια, μοιάζουν πάρα πολύ με υπτάμενο δίσκο, αλλά δεν είναι. Αλλά δεν είναι. Δεν είναι. Και εδώ θα ήθελα να κάνω και μία συμπλήρωση ότι κάποια από αυτά τα σκάφη που αναπτύσσουν τέτοιες ηλικιώδεις ταχύτητες είναι σε θέση να καλύψουν την απόσταση γης σελήνης σε 6,5 ώρες. Αληθεύει αυτό? Ναι, σύμφωνα με τις πληροφορίες αληθεύει. Αληθεύει. Αληθεύει, ναι. Λοιπόν, εδώ θα ήθελα να κάνω άλλη μία συμπλήρωση, μια που μιλάμε για τα απόρριτα μυστικά, τα στρατιωτικά που κάποια στιγμή βγαίνουν στην επιφάνεια. Σε αυτή την εκπομπή, φίλες και φίλοι, προσπαθούμε να μην, και οι καλεσμένοι και εγώ προσπαθούμε να μην εντυπωσιάζουμε με ψεύτικα στοιχεία, προσπαθούμε να είμαστε τεκμηριωμένοι. Και θα ήθελα να κάνω εδώ και να ανοίξω μια παρένθεση για τους σκεπτικιστές. Ευπρόσδεκτος ο σκεπτικισμός φτάνει να έχει επιχειρήματα. Μακάρι να μας αποδείξετε ότι κάνουμε λάθος. Διαφορετικά καλύτερα να ρίξετε μια πιο κοντινή ματιά στα στοιχεία που παρατίθενται. Έχω λοιπόν να πω για τον Ρόμπερτ Ντιν, απόστατο ταγματάρχη του Αμερικανικού Επιταλείου, ο οποίος αποκαλύπτει πως το ΝΑΤΟ εξέδωσε μια απόρριτη αναφορά προερχόμενη από το ανώτατο στρατηγείο συμμαχικών δυνάμεων της Ευρώπης. Σύμφωνα με την αναφορά, τα εξωγήινα σκάφη υπάρχουν και προέρχονται από ένα εθεροφυσικό πεδίο, έναν παράλληλο κόσμο δηλαδή. Και ήταν φυσικό το ΝΑΤΟ να έχει συντάξει μια σχετική έκθεση, αφού συχνά τα ραντάρ του έπιαναν τα εξωγήινα σκάφη που κατά καιρούς εμφανίζονταν. Όπως ισχυρίζεται ο Ρόμπερτ Ντιν, στο κέντρο επιχειρήσεων του Ανωτάτου Αρχηγείου του ΝΑΤΟ υπάρχει ένα χοντρό ντοσιέ. Στο εξώφυλλό του γράφει: εκτίμηση μιας πιθανής στρατιωτικής απειλής για τις συμμαχικές δυνάμεις της Ευρώπης. Το έγγραφο έχει άξοντα αριθμό 3 και τη σφραγίδα «Κοσμικό απόρριτο». Έχει συνταχθεί από τους στρατιωτικούς αντιπροσώπους κάθε κράτους μέλους του ΝΑΤΟ με τη συμβολή διαπρεπών επιστημόνων. Ανάμεσα στα στοιχεία που αναφέρονται είναι αυτά που σχετίζονται με τα ενοποιημένα πεδία και τη θεωρία χωρόχρονου του Αϊνστάιν. Οι σχετικές επιστημονικές πληροφορίες ήταν η βάση ερμηνείας του φαινομένου που περιγραφόταν στην έκθεση. Γεμάτο παραρτήματα, μυστικές αναφορές και φωτογραφίες, και ανάμεσα στις φωτογραφίες ήταν ένας δίσκος 30 μέτρων που είχε συντριβεί το 1969 στο Τίμερντόρφερ της Γερμανίας, κοντά στη Βαλτική θάλασσα. Ο Βρετανικός στρατός έφτασε πρώτος εκεί και απέκλεισε την περιοχή. Το σκάφος είχε πέσει σε μαλακό πυλώδες έδαφος και έτσι δεν είχε καταστραφεί. Το 1 τρίτο του ήταν θαμμένο στο έδαφος. Μέσα υπήρχαν, όπως λέει η αναφορά, 12 μικρά σώματα, όλα νεκρά. Υπήρχαν επίσης φωτογραφίες από την αυτοψία και εκθέσεις των ιατροδικαστών. Τα όντα, σύμφωνα με αυτές τις εκθέσεις, ήταν κλόνοι, χωρίς όργανα αναπαραγωγής ή πεπτικό σύστημα. Δεν έτρωγαν και δεν επεξεργάζονταν τις τροφές όπως εμείς. Τα συμπεράσματα στα οποία καταλήγει η αναφορά του ΝΑΤΟ με άφησαν άφωνο, λέει ο ταγματάρχης Ντιν, και τα συνοψίζει στα εξής 5 σημεία. Πρώτον, ο πλανήτης μας και η ανθρώπινη φυλή ήταν αντικείμενο λεπτομερούς έρευνας από αρκετούς διαφορετικούς εξωγήινους πολιτισμούς, 4 από τους οποίους έχουν προσδιοριστεί οπτικά. Μία φυλή μοιάζει πάρα πολύ με τη δική μας. Μια άλλη μοιάζει με εμάς στο ύψος, την όψη και τη δομή, αλλά έχει έντονο γκρίζο χρώμα επιδερμίδας. Η δεύτερη υποσημείωση είναι ότι αυτές οι επισκέψεις εξωγήινων συμβαίνουν από την αρχαιότητα. Τρίτον, οι εξωγήινοι δεν φαίνονται να είναι εχθρικοί, γιατί αν ήταν, η πρόθεσή τους θα είχε ήδη εκδηλωθεί. Αυτό έλεγε η αναφορά, θα δούμε όμως. Τέταρτον, οι γρήγορες εμφανίσεις και εξαφανίσεις των σκαφών τους είναι πιθανόν επίδειξη ικανοτήτων τους. Και πέμπτον, πρέπει να δρουν βάσει κάποιου σχεδίου ή προγράμματος, αφού από τις απλές πτήσεις πέρασαν σε προσγειώσεις και κάποια στιγμή ήρθαν και σε στενές επαφές. Ο ταγματάρχης Ρόμπερτ Ντιν ζήτησε να ερευνήσει το θέμα και να δοθεί δημοσιότητα στις σχετικές αναφορές. Η επίσημη απάντηση που δόθηκε από τον αναπληρωτή αρχηγό του Γραφείου Πληροφόρησης Κοινού του ΝΑΤΟ ήταν η ακόλουθη. Οι φάκελοι κρατούνται υπό στρατιωτικό έλεγχο. Οι πληροφορίες για τις οποίες ζητάει άδεια πρόσβασης ο κύριος Ντιν μπορούν να αποκαλυφθούν μόνο από τις αρχές των Ηνωμένων Πολιτειών. Όμως, φίλες και φίλοι, το θέμα του στρατού και των σχετικών υπηρεσιών και των εκθέσεων που, όπως προκύπτει, υπάρχουν,
θα μας απασχολήσει και στη συνέχεια της εκπομπής. Τώρα όμως θα ήθελα να επιστρέψουμε πιο κοντά σε εμάς και μάλιστα στην Ελλάδα. Κύριε Σαραγά, έχετε καταγράψει ως ερευνητής αυτά τα χρόνια κάποιες περιπτώσεις εμφάνισης εξωγήινων σκαφών στην Ελλάδα και υπάρχει κάποια συγκεκριμένη περίπτωση η οποία σας απασχόλησε ιδιαίτερα και σας αντάμυψε, θα έλεγα, και με κάτι το ιδιαίτερο, η περίπτωση της Ρόδου. Θα ήθελα να μας πείτε περιληπτικά τι είναι αυτή η περίπτωση. Ναι, ήταν ένα περιστατικό το οποίο είχε συμβεί στη Ρόδο στις 14 Δεκάτου του 1989 και αυτό αργότερα το είχα ερευνήσει το 1993, το καλοκαίρι του 1993. Μάρτυρας ήταν ένας ιερέας στο χωριό Λάρδος και δύο κορίτσια. Βέβαια υπήρξαν και κάποιοι άλλοι μάρτυρες, αλλά αυτοί ήταν οι κυριότεροι. Θα σας διαβάσω όμως μία επιστολή που την πήρα ιδιοχείρος και χειρόγραφη από τον ιερέα και μάλιστα υπογεγραμμένη. Λοιπόν, λέει, ήταν Σάββατο 14 Οκτωβρίου του 89. Ήμουνα με την οικογένειά μου στο σπίτι, όταν γύρω στις 7 μετά μεσημβρία άκουσα φωνές έξω. Άνοιξα την πόρτα και βγαίνοντας είδα ένα αντικείμενο με 3 φώτα. Κόκκινο στρογγυλό στη μέση, πράσινο δεξιά και πορτοκαλί αριστερά, αυγοειδή. Έτσι ακριβώς το γράφει. Να φεύγει σιγά σιγά και μετά με μεγάλη ταχύτητα. Όταν τα παιδιά που φώναζαν, 2 16χρονα κορίτσια, ανέβηκαν σπίτι, στην ερώτησή μου τι τους συνέβη, μου διηγήθηκαν τα εξής. Ερχόμασταν σπίτι σου. Όταν κοντέψαμε στο νεκροταφείο, ακούσαμε ένα υπόκοφο θόρυβο από πάνω μας. Νομίσαμε πως ήταν ήχος από μακρινό αεροπλάνο. Όταν όμως ο θόρυβος εξακολουθούσε στον ίδιο ρυθμό, γυρίσαμε προς τα επάνω και είδαμε ένα δίσκο πολύ πιο μεγάλο από ένα γιοταχή αυτοκίνητο να στέκεται από πάνω μας σε απόσταση 8 με 10 μέτρα και είχε 3 φώτα, αυτά που είπα προλίγου. Πριν αρχίσουμε να τρέχουμε, μας έριξε ένα κόκκινο φως που κοκκινήσαμε εμείς και η γύρω περιοχή. Αυτά λοιπόν είναι το κεντρικό κομμάτι της επιστολής. Συνεχίζεται, αλλά επειδή έχουμε είναι ολόκληρη επιστολή, να μην χάνουμε χρόνο, διότι έχει περιττές λεπτομέρειες. Έχουμε ένα οπτικό υλικό, το οποίο προέκυψε από την έρευνα που είχα κάνει εγώ το καλοκαίρι του 1993. Εδώ βλέπουμε στο βάθος είναι η διασταύρωση όπου εμφανίστηκε εδώ είναι το σπίτι του Παπασάβα. Εδώ ακριβώς είναι το σπίτι του Παπασάβα που βλέπουμε. Αυτή είναι η διασταύρωση που στο βάθος εκεί εμφανίστηκε το UFO πάνω από τα κορίτσια. Ναι, έχω κάνει κάποια σκιτσάκια, τα οποία τα έκανα όχι για να εντυπωσιάσουμε, αλλά για να μεταφέρω ακριβώς τις εικόνες που πήρα και εγώ από τους μάρτυρες. Στο βάθος ακριβώς εμφανίστηκε το UFO πάνω από τα κορίτσια, έτσι ακριβώς. Το κόκκινο φως που τους έριξε. Το κόκκινο φως που τους έριξε, έτσι ακριβώς τα δύο κορίτσια με το UFO από πάνω. Εδώ είναι το χωριό Λάρδος, κατέβηκε πάνω από το βουνό, όπως βλέπουμε, προχώρησε πάνω από το χωριό, στο κέντρο είναι το σπίτι του Παπασάβα και πήγε και στάθηκε σε αυτό το λόφο τώρα που δείχνει στο κέντρο της εικόνας. Στάθηκε το UFO πάνω εκεί. Ήταν βράδυ, 7.30 με 8 παρατέταρτο, στις 14 Δεκάτου. Εδώ είναι από άλλη άποψη, κατέβηκε με κατηφορική πορεία όπως το είδαμε, πήγε, όπως βλέπουμε στο κέντρο της εικόνας, έχει ένα σχολείο και εκεί ήταν τα κορίτσια όπου συνέβη το περιστατικό και αμέσως φεύγει από εκεί και πηγαίνει και στέκεται πάνω σε αυτόν τον λόφο. Η κίνηση της κάμερας είναι η κίνηση που ακολούθησε. Η κίνηση που έκανε το UFO, ναι, πήγε και στάθηκε σε αυτόν τον λόφο. Έτσι ακριβώς ήταν οι περιγραφές του Παπασάβα. Είχε από κάτω τα κόκκινα, πορτοκαλί και πράσινα φώτα. Από αυτό το λόφο τώρα, μέχρι εκεί που πηγαίνει η κάμερα, μέχρι μια κορυφή που βρίσκεται απέναντι, ακριβώς αυτή η κορυφή, ναι. Φαινότανε την άλλη μέρα να τεινάζεται από κορυφή σε κορυφή. Το έβλεπαν δηλαδή και οι υπόλοιποι κάτοικοι? Το έβλεπαν επί μία εβδομάδα σχεδόν, το βλέπανε πύρινο, να είναι πύρινο και να στέκεται πάνω σε αυτή την κορυφή όπως θα δείξει τώρα το σχέδιο. Το βλέπανε με τα κιάλια και ο Παπασάβας και κάποιος άλλος μάρτυρας, κύριος Καρασάβας, να τρέμει πάνω κάτω το αντικείμενο, όπως δείχνει το σχέδιο, και να τεινάζεται από κορυφή σε αυτή την κορυφή. Εκεί. Δεν βλέπανε να τρέχει, το βλέπανε απλώς σαν να αποϊλοποιείται στη μία κορυφή και να υλοποιείται στην άλλη.
Ακριβώς έτσι έκανα αυτά τα σκιτσάκια για να μεταφέρω τις εντυπώσεις. Λέγανε ότι έμοιαζε με καλοκαιρινό καπέλο. Το περίεργο είναι ότι όταν εγώ το 93 4 χρόνια μετά έκανα αυτό το zoom στην κορυφή για να μαζέψω οπτικό υλικό, καταγράφεται αυτό που θα δείτε τώρα. Βέβαια η εικόνα είναι ψηφιοποιημένοι επίτηδες. Αυτό αριστερά. Το αντικείμενο αριστερά είναι επίτηδες διότι δεν θα δοθεί στη δημοσιότητα ακόμα, δεν είναι η πραγματική εικόνα και αυτό είναι με zoom. Συγγνώμη, είναι με ψηφιδωτή. Επειδή η φωτογραφία δεν είναι κοινοποιήσιμη ακόμη, όποιος θέλει μπορεί να μας συναντήσει και να του τη δείξουμε και μάλιστα είναι ευκαιρία να πούμε ότι έχουμε μια ταχυδρομική θηρίδα την 31851 TAFK 100.35 οπότε μπορεί να έρθει σε επαφή μαζί μας για οποιαδήποτε πληροφορία. Άλλωστε, ήδη κάποιοι τηλεθεατές έχουν επικοινωνήσει μαζί μας και έχουν κάποιες μαρτυρίες να καταθέσουν που θα τις ερευνήσετε και θα επανέλθουμε κάποια στιγμή. Ευχαριστούμε πολύ. Να ξαναπούμε την ταχυδρομική θηρίδα. Ναι, TAFK 31851 TAFK 100.35. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Σαραγά, το επόμενο ερώτημά μου είναι σχετικό με ένα σύμβολο που έχει φωτογραφηθεί επανειλημμένως σε ορισμένα αγνώστου ταυτότητας υπτάμενα αντικείμενα, και είναι αυτό εδώ που έχετε. Πολλοί το χαρακτηρίζουν ως 2Ε. Να το δούμε λίγο. Σε ποια κάμερα, από εκεί? Ναι. Στη μέση. Εκεί. Ναι. Λοιπόν, αυτό μοιάζει με 2Ε. Και το περίεργο είναι ότι το ίδιο σύμβολο υπάρχει σε ορισμένες αρχαιοελληνικές κατασκευές